Έχεις ποτέ νιώσει ότι η πιο τρομακτική στιγμή δεν είναι πριν πάρεις μία απόφαση, αλλά ακριβώς μετά? Είναι σαν να στέκεσαι στην άκρη ενός βράχου. Η καρδιά σου χτυπάει, το σώμα σου αντιστέκεται, αλλά τελικά παίρνεις φόρα και κάνεις το άλμα. Για ένα δευτερόλεπτο νιώθεις ελευθερία, νιώθεις ότι ξεπέρασες τον εαυτό σου. Και τότε έρχεται το απροσδόκητο. Δεν είναι η πτώση που σε τρομάζει, είναι το κενό. Το μυαλό σου ψιθυρίζει. Τι έκανα και τώρα? Μήπως έκανα λάθος? Αυτό το παράδοξο ζει μέσα σε κάθε μεγάλη μεταμόρφωση. Δεν είναι πριν το άλμα που μας παραλύει περισσότερο, είναι οι στιγμές μετά, όταν έχουμε ήδη κινηθεί προς την κατεύθυνση που θέλαμε, όταν αρχίζουμε να νιώθουμε πως κάτι αλλάζει στα αλήθεια. Η ψευδαίσθηση που έχουμε καλλιεργήσει είναι ότι η ευθυγράμμιση, η πρόοδος, η αφύπνιση θα φέρουν μονάχα ηρεμία, σαν να ανοίγει ξαφνικά ένας δρόμος στρωμένος με ροδοπέταλα. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Συχνά, ακριβώς τη στιγμή που πλησιάζουμε στην αλήθεια μας, εμφανίζεται ο φόβος πιο δυνατός από ποτέ. Και αυτό δεν σημαίνει ότι κάναμε λάθος. Σημαίνει ότι το παλιό κομμάτι του εαυτού μας αντιστέκεται. Είναι η στιγμή που δύο κόσμοι συγκρούονται. Ο κόσμος της ταυτότητας που αφήνουμε πίσω και ο κόσμος της νέας μας ύπαρξης που ακόμη δεν έχει εδραιωθεί. Το σώμα μας το ζει σαν απειλή. Η βιολογία μας φωνάζει επικίνδυνο. Η συνείδησή μας όμως ξέρει, αυτό είναι το πέρασμα. Αν το δεις έτσι, ο φόβος δεν είναι εμπόδιο, είναι σήμα. Είναι η απόδειξη ότι βρίσκεσαι ακριβώς εκεί που πρέπει να είσαι. Αν δεν υπήρχε αυτός ο σεισμός μέσα σου, αν όλα έμοιαζαν απλά και εύκολα, τότε πιθανότατα δεν θα μεταμορφωνώσουν, απλώς θα περπατούσες στον ίδιο κύκλο. Κάθε φορά που τολμάς να μπεις σε νέο επίπεδο, το σώμα σου και το μυαλό σου προσπαθούν να σε τραβήξουν πίσω στην ασφάλεια του γνωστού. Αλλά αυτή η ασφάλεια είναι και η φυλακή. Το να μάθεις να αναγνωρίζεις τον φόβο σαν σήμα αλλαγής και όχι σαν απόδειξη αποτυχίας είναι το πρώτο κλειδί, γιατί ο φόβος μετά το άλμα είναι ίσως το πιο ξεκάθαρο σημάδι ότι ήδη πετάς. Η αλήθεια είναι ότι η πρώτη μάχη δεν δίνεται ποτέ έξω, αλλά μέσα στο ίδιο μας το σώμα. Η βιολογία μας είναι ένα θαύμα, αλλά είναι και ένα παράδοξο. Έχει σχεδιαστεί για να μας προστατεύει από τον κίνδυνο, αλλά δεν μπορεί να ξεχωρίσει το πραγματικό από το φανταστικό. Για το νευρικό μας σύστημα, κάθε τι άγνωστο καταγράφεται ως απειλή. Σκέψου το απλό παράδειγμα μιας νέας συνήθειας. Αποφασίζεις ότι θα ξυπνάς μία ώρα νωρίτερα για να αφιερώνεις χρόνο στον εαυτό σου. Τίποτα επικίνδυνο, τίποτα απειλητικό. Κι όμως το σώμα σου αντιδρά, βαραίνει, αντιστέκεται, σου ψιθυρίζει λίγο ακόμα. Είναι σαν να τραβάει το πάπλωμα πάνω σου με όλη του τη δύναμη. Τώρα φαντάσου να μην αλλάζεις απλά μια μικρή συνήθεια, αλλά να μετακινείς ολόκληρη την ταυτότητά σου. Η αντίσταση πολλαπλασιάζεται. Είναι σαν τους μυς όταν τους τεντώνεις. Αν τους πας απότομα πιο πέρα από το συνηθισμένο τους εύρος, αντιδρούν με πόνο, με σύσπαση, όχι γιατί θέλουν να σε βασανίσουν, αλλά γιατί έχουν μάθει ότι αυτή είναι η ασφαλή ζώνη. Το ίδιο κάνει και ο εγκέφαλος. Κάθε φορά που οραματίζεσαι μία νέα εκδοχή του εαυτού σου, το σώμα καταγράφει συναγερμό. Αυτό δεν το ξέρουμε. Γύρνα πίσω και εδώ αρχίζει η μεγάλη παρεξήγηση. Πολλοί πιστεύουν ότι αν νιώθουν φόβο ή άγχος στη διαδρομή, τότε σίγουρα κάνουν κάτι λάθος. Ότι η αληθινή ευθυγράμμιση πρέπει να συνοδεύεται μόνο από γαλήνη, μόνο από ροή. Στην πραγματικότητα, ο φόβος είναι το πιο αξιόπιστο σημάδι ότι κάτι αλλάζει στα αλήθεια. Γιατί αν η βιολογία σου δεν αντιδρούσε, τότε δεν θα μετατοπιζώσουν ούτε χιλιοστό.
Η συνείδηση λοιπόν έρχεται να παίξει το ρόλο του καπετάνιου. Εκείνη βλέπει πέρα από τον συναγερμό του σώματος. Είναι αυτή που μπορεί να πει «Ναι, νιώθω τον πανικό, αλλά αυτό σημαίνει ότι προχωράω». Είναι η φωνή που σπάει το αυτόματο πρόγραμμα της βιολογίας και το μετατρέπει σε καύσιμο. Γιατί η ουσία δεν είναι να εξαφανίσουμε τον φόβο, αλλά να μάθουμε να τον διαβάζουμε, να τον δούμε σαν δεδομένο, σαν ένδειξη, σαν σημάδι ότι το σώμα μας καταλαβαίνει πως βγαίνουμε από το γνωστό πλαίσιο. Και τι άλλο είναι η εξέλιξη, αν όχι το βήμα στο άγνωστο? Όταν αρχίζεις να το αντιλαμβάνεσαι αυτό, κάτι αλλάζει μέσα σου. Δεν τρομάζεις τόσο με την αίσθηση της καρδιάς που χτυπάει δυνατά ή με το στομάχι που σφίγγεται. Τα βλέπεις σαν σημάδια ότι το ταξίδι ξεκίνησε, σαν τον ήχο του κινητήρα που βρυχάται πριν απογειωθεί το αεροπλάνο. Δεν είναι προειδοποίηση καταστροφής, είναι απόδειξη κίνησης. Και εκεί, στο λεπτό αυτό σημείο, αρχίζεις να διακρίνεις τη διαφορά ανάμεσα στη βιολογία που προστατεύει και στη συνείδηση που καθοδηγεί. Η πρώτη λέει «Μείνε ασφαλής», η δεύτερη ψιθυρίζει «Γίνε περισσότερο από ό,τι ήσουν μέχρι τώρα». Ο φόβος έχει μάθει να φοράει τη μάσκα του εχθρού. Από παιδιά μας έμαθαν ότι πρέπει να τον ξεπερνάμε, να τον αγνοούμε ή να τον πολεμάμε. Όμως τι θα γινόταν αν βλέπαμε τον φόβο όχι σαν εμπόδιο, αλλά σαν μήνυμα, όχι σαν τον δαίμονα που θέλει να μας γκρεμίσει, αλλά σαν τον συναγερμό που ενεργοποιείται για να μας δείξει ότι μπαίνουμε σε αχαρτογράφητη περιοχή. Σκέψου ένα ναυτικό που ταξιδεύει νύχτα. Δεν έχει GPS, μόνο έναν φάρο στο βάθος. Ξαφνικά, μία σιρήνα ακούγεται από το πλοίο του, έντονος, διαπεραστικός ήχος. Αν ήταν άπειρος, θα πανικοβαλόταν. Θα πίστευε ότι το πλοίο βουλιάζει. Όμως στην πραγματικότητα, η σιρήνα δεν είναι εχθρός. Είναι μήνυμα. Κάτι αλλάζει. Πρόσεξε, προσαρμόσου. Αυτό ακριβώς είναι και ο φόβος. Είναι η σιρήνα που μας ενημερώνει ότι κινούμαστε σε νέα νερά. Η μεγάλη παρεξήγηση είναι ότι αν είμαστε ευθυγραμμισμένοι δεν θα νιώθουμε ποτέ φόβο. Μα στην πραγματικότητα ισχύει το αντίθετο. Όσο πιο κοντά βρισκόμαστε σε μια μεγάλη αλλαγή, τόσο πιο δυνατά ενεργοποιείται το βιολογικό μας σύστημα. Είναι σαν να περνάς από μια στενή γέφυρα. Όσο πιο κοντά φτάνεις στην άλλη πλευρά, τόσο πιο έντονα τρίζει κάτω από τα πόδια σου. Το τρίζον ξύλο δεν σημαίνει ότι θα καταρρεύσεις, σημαίνει ότι προχωράς. Αν αρχίσουμε να βλέπουμε τον φόβο σαν δεδομένο, σαν feedback, τότε αλλάζει η σχέση μας μαζί του. Αντί να τον καταπιέζουμε ή να τον αφήνουμε να μας παραλύει, μπορούμε να τον χρησιμοποιούμε σαν πηξίδα. Όπως ο πιλότος κοιτάει τα όργανα πτήσης όχι για να τρομάξει, αλλά για να ξέρει πού βρίσκεται, έτσι και εμείς μπορούμε να δούμε τον φόβο ως ένδειξη κατεύθυνσης. Ο φόβος δεν έρχεται για να μας πει «σταμάτα». Έρχεται για να μας πει «πρόσεξε, εδώ αρχίζει η μεταμόρφωση». Και τότε μπορείς να χαμογελάσεις με μία παράξενη αίσθηση ανακούφισης. Αν φοβάμαι τόσο, μάλλον βρίσκομαι πολύ κοντά στο επόμενο επίπεδο. Και εδώ βρίσκεται η μαγεία, γιατί αν μάθεις να διαβάζεις τον φόβο σαν feedback, τότε κάθε στιγμή πανικού, κάθε δισταγμός, κάθε σφίξιμο στο στήθος μετατρέπεται σε χάρτη. Δεν είναι απόδειξη αποτυχίας, είναι σήμα κατεύθυνσης. Η ερώτηση δεν είναι πια πώς θα ξεφορτωθώ τον φόβο, αλλά τι μου λέει αυτή τη στιγμή. Και συνήθως το μήνυμα είναι απλό. Μεγαλώνεις, σπάς τα όρια που ήξερες, γίνεσαι κάτι παραπάνω. Υπάρχει μια εκδοχή του εαυτού σου που δεν είναι δεμένη με το παρελθόν σου. Δεν κουβαλάει το βάρος των αποτυχιών, ούτε τις πληγές που σε έκαναν να μικρύνεις.
δεν μετράει το χρόνο με τα ίδια ρολόγια που μετράμε εδώ. Αυτός είναι ο κβαντικός εαυτός σου. Οι φυσικοί, όπως ο Αμίτ Γκοσουάμι, τον περιγράφουν σαν μία γέφυρα. Δεν είναι σώμα, δεν είναι βιογραφία, δεν είναι ταυτότητα όπως την ξέρουμε. Είναι ένα πεδίο άπειρου δυναμικού, όπου όλες οι πιθανότητες υπάρχουν ταυτόχρονα. Και μέσα σε αυτό το πεδίο υπάρχει ήδη η πιο φωτεινή, η πιο πλήρης εκδοχή σου, όχι στο μέλλον αλλά στο τώρα, σε μια συχνότητα που ακόμα δεν έχεις συνηθίσει να λαμβάνεις. Σκέψου έναν ραδιοφωνικό δέκτη. Αν μείνεις κολλημένος σε έναν σταθμό γεμάτο παράσιτα, θα πιστεύεις ότι αυτή είναι όλη η πραγματικότητα, θόρυβος. Κι όμως, λίγα χιλιοστά πιο δίπλα στο καντράν παίζει η μελωδία που αναζητούσες. Δεν την ακούς, όχι γιατί δεν υπάρχει, αλλά γιατί δεν έχει συντονιστεί ακόμα. Έτσι λειτουργεί και το κβαντικό εγώ. Δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις το νέο εαυτό. Χρειάζεται να στραφείς στη συχνότητά του. Και εδώ μπαίνει η παρανόηση που παγιδεύει τους περισσότερους. Νομίζουν πως για να φτάσουν εκεί πρέπει να εξαλείψουν τον φόβο, να γίνουν τέλειοι. Όμως το κβαντικό εγώ δεν ζητά τελειότητα. Ζητά παρατήρηση. Ζητά να στρέψεις την προσοχή σου με τέτοια καθαρότητα που το πεδίο να καταρρεύσει γύρω από την πρόθεση που κρατάς. Η παρατήρηση είναι η γλώσσα του κβαντικού. Όταν κοιτάς έναν φόβο και τον αγκαλιάζεις αντί να τον κρίνεις, παραμένεις παρατηρητής. Δεν γίνεσαι το δράμα, δεν εγκλωβίζεσαι στο σενάριο και τότε ο δέκτης σου καθαρίζει, η συχνότητα σταθεροποιείται. Ο Τζο Ντισπέντζα το εξηγεί ξεκάθαρα. Το σώμα μας ανταποκρίνεται στις σκέψεις σαν να είναι πραγματικά γεγονότα. Όταν σκέφτεσαι τον φόβο, το σώμα σου ζει σαν να απειλείσαι. Όταν σκέφτεσαι το μέλλον σου σαν ήδη παρόν, το σώμα αρχίζει να προσαρμόζεται σε αυτό το νέο σήμα. Αυτό είναι η είσοδος στο κβαντικό εγώ, να παρατηρείς με τόση συνέπεια που το σώμα να σταματά να ξεχωρίζει αν πρόκειται για ανάμνηση ή για όραμα. Και τότε κάτι συμβαίνει, μία γέφυρα ανοίγει, σαν να περπατάς σε ένα μονοπάτι που δεν το έβλεπες πριν κι όμως ήταν πάντα εκεί. Το κβαντικό εγώ δεν σε περιμένει στο τέλος μιας διαδρομής, σε συνοδεύει ήδη. Κάθε φορά που σταματάς να πιστεύεις τις ιστορίες του παρελθόντος και επιλέγεις να σταθείς στην παρατήρηση, του ανοίγεις χώρο. Γι' αυτό την επόμενη φορά που ο φόβος σου πει «δεν είσαι έτοιμος», κάνε μια παύση. Βάλε το χέρι στην καρδιά. Ρώτα σιωπηλά. Αν ήμουν ήδη η εκδοχή που ονειρεύομαι, πώς θα στεκόμουν τώρα, πώς θα ανάπνεα, πώς θα κοίταζα τον κόσμο. Και αν αφήσεις το σώμα σου να απαντήσει, θα νιώσεις την αλλαγή. Το βλέμμα σου θα σηκωθεί λίγο πιο ψηλά, η πλάτη σου θα ευθυγραμμιστεί, η αναπνοή σου θα βαθαίνει. Αυτό δεν είναι φαντασία, είναι το κβαντικό εγώ που αγγίζει την ύλη. Το κβαντικό εγώ δεν σε κρίνει για το παρελθόν σου. Δεν νοιάζεται για το πόσες φορές δίστασες ή πόσες φορές λύγησες. Είναι πάντα εδώ, σαν ραδιοφωνικός σταθμός που παίζει αδιάκοπα τη μελωδία της ανώτερης εκδοχής σου. Και κάθε φορά που συντονίζεσαι, έστω και για λίγα δευτερόλεπτα, αποδεικνύεις στον εαυτό σου ότι ο δρόμος είναι ήδη ανοιχτός. Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή μας που δεν ανήκουμε πουθενά. Δεν είμαστε πια εκείνο που ήμασταν κι όμως δεν έχουμε γίνει ακόμα εκείνο που θέλουμε να γίνουμε. Αυτό το σημείο οι μύστες το αποκαλούσαν το ιερό κενό. Ο χώρος ανάμεσα στις ταυτότητες. Το κενό μοιάζει τρομακτικό. Είναι η σιωπή ανάμεσα σε δύο μουσικές φράσεις, η παύση πριν από την απάντηση, το άδειο δωμάτιο όταν μόλις έχεις φύγει από το σπίτι που σε κρατούσε φυλακισμένο, αλλά δεν έχεις φτάσει ακόμα στο νέο σου καταφύγιο. Είναι ο τόπος όπου οι περισσότεροι επιστρέφουν πίσω, γιατί η ανασφάλεια μοιάζει πιο οικία
από την απεραντοσύνη του άγνωστου. Όμως εδώ ακριβώς βρίσκεται η δύναμη, γιατί το κενό είναι το μόνο σημείο όπου μπορείς να αναπλάσεις τον εαυτό σου. Όσο είσαι προσκολλημένος στον παλιό ρόλο, αναπαράγεις το ίδιο έργο. Όσο πιέζεις να φορέσεις το νέο ρόλο βιαστικά, χάνεις την αυθεντικότητα. Μόνο μέσα στο κενό, εκεί που δεν είσαι τίποτα, έχεις την ελευθερία να γίνεις οτιδήποτε. Ο Άλαν Watts μιλούσε για αυτήν τη μετάβαση σαν να είναι ένας θάνατος πριν τον θάνατο, ένα πέρασμα όπου το παλιό εγώ αποσυντίθεται, αφήνοντας χώρο για το νέο. Στην πραγματικότητα, αυτό που φοβόμαστε δεν είναι το άγνωστο, είναι η απουσία ορισμού. Χωρίς ταμπέλα, χωρίς τίτλο, χωρίς ιστορία, ποιοι είμαστε? Η απάντηση είναι απλή και ταυτόχρονα ακατανόητη. Είμαστε καθαρή δυνατότητα. Το κενό δεν είναι απουσία, είναι μήτρα. Όπως η σιωπή δεν είναι έλλειψη ήχου, αλλά το υπόβαθρο που επιτρέπει στη μουσική να υπάρξει, έτσι και το κενό είναι το υπόστρωμα της δημιουργίας. Αν το αντέξεις, το κενό σε μεταμορφώνει. Μαθαίνεις να ανασένεις χωρίς βιασύνη, να περιμένεις χωρίς απελπισία. Στην αρχή θα μοιάζει σαν να περπατάς στο κενό του διαστήματος, χωρίς έδαφος, χωρίς σημάδια προσανατολισμού. Αλλά με τον καιρό θα αρχίσεις να νιώθεις πως δεν πέφτεις, αιωρείσαι. Και αυτή η αιώρηση είναι η πιο ειλικρινής κατάσταση ύπαρξης. Πώς να σταθείς σε αυτό το κενό? Με παρουσία, όχι με βιασύνη να γεμίσεις τα κενά, όχι με άρνηση να τα κοιτάξεις, απλώς με μια ήσυχη επίγνωση ότι βρίσκεσαι σε μια μεταβατική ζώνη, ότι κάθε φορά που δεν ξέρεις ποιος είσαι, στην πραγματικότητα βρίσκεσαι πιο κοντά στην αλήθεια σου από όσο νομίζεις. Η εσωτερική σου δουλειά εδώ δεν είναι να απαντήσεις, είναι να ρωτάς ποιος γίνομαι όταν δεν είμαι πια αυτό που ήμουνα, ποιον εαυτό αφήνω πίσω, ποια φωνή μέσα μου επιμένει να επιβιώσει κι όμως ξέρω πως δεν με εκφράζει πια. Όταν αντέξεις αυτές τις σιωπές, τότε και μόνο τότε το κβαντικό εγώ βρίσκει πρόσφορο έδαφος. Γιατί ο νέος σου εαυτός δεν μπορεί να ριζώσει πάνω σε παλιό έδαφος, χρειάζεται το γυμνό, το ακατέργαστο, το άδειο. Θυμήσου, το κενό δεν είναι εχθρός σου, είναι ο μυστικός κήπος της ύπαρξής σου. Και αν μείνεις αρκετά εκεί, θα δεις τα πρώτα βλαστάρια του καινούριου σου εαυτού να ξεπροβάλλουν, χωρίς να χρειάζεται να τα πιέσεις. Όσο βαθιά κι αν βουτήξεις το νου, πάντα θα βρεις όρια, οι σκέψεις, οι θεωρίες, οι ερμηνείες. Όλες είναι λέξεις που πλέκουν ιστούς γύρω από την εμπειρία, χωρίς ποτέ να την αγγίζουν πλήρως. Υπάρχει όμως μία άλλη γλώσσα που δεν χρησιμοποιεί σύμβολα ούτε έννοιες. Είναι η γλώσσα της καρδιάς. Η καρδιά δεν μιλάει με λέξεις, αλλά με παλμούς. Δεν σκέφτεται, νιώθει. Εκεί που το μυαλό μπερδεύεται με ατελείωτες ερωτήσεις, η καρδιά απαντά με μία σιωπηλή βεβαιότητα, ναι ή όχι. Και αυτό το ναι ή το όχι δεν μπορείς να το διαψεύσεις, ακόμα κι αν το μυαλό φωνάζει το αντίθετο. Η παλμή της καρδιάς είναι σαν την κρυφή πυξίδα της ύπαρξης. Όταν βρίσκεσαι κοντά σε κάτι αληθινό, η καρδιά σου ανοίγει, απλώνεται, σαν να αγκαλιάζει τον κόσμο. Όταν βρίσκεσαι μπροστά σε κάτι που δεν σε εκφράζει, συρρυκνώνεται, κλείνεται, σαν να υψώνει έναν αόρατο τοίχο. Κι όμως πόσες φορές δεν προσπερνούμε αυτά τα σινιάλα, προτιμώντας τη φωνή της λογικής που μοιάζει πιο ασφαλής. Η αλήθεια είναι ότι η καρδιά ξέρει πριν από εμάς. Οι επιστήμονες έχουν μιλήσει για το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς, που εκτείνεται πέρα από το σώμα και επηρεάζει τους γύρω μας. Οι μύστες πάλι το έλεγαν κέντρο της ψυχής. Οι ποιητές το περιέγραψαν σαν το σημείο όπου ο άνθρωπος συναντά το θείο. Η γλώσσα της καρδιάς δεν είναι μόνο συναίσθημα, είναι μνήμη.
Η καρδιά θυμάται ποιοι είμαστε στην πιο αγνή μας μορφή. Θυμάται τον εαυτό μας πριν τον φόβο, πριν τα πρέπει, πριν τις μάσκες. Είναι ο σύνδεσμός μας με το κβαντικό εγώ, εκείνο το κομμάτι μας που ζει πέρα από χρόνο και χώρο. Αν θελήσεις να ακούσεις τη γλώσσα της, πρέπει να σιωπήσεις. Όχι να κλείσεις τον κόσμο, αλλά να ακούσεις πίσω από τον κόσμο. Να νιώσεις τον παλμό σου όταν συναντάς έναν άνθρωπο, να παρατηρήσεις το άνοιγμα ή το σφίξιμο μέσα σου όταν παίρνεις μία απόφαση, να εμπιστευτείς εκείνη τη λεπτή αίσθηση που δεν χωράει σε επιχειρήματα, αλλά επιμένει. Στην πραγματικότητα, η καρδιά είναι το κέντρο όπου ο εαυτός και το σύμπαν συναντιούνται. Δεν είναι τυχαίο που όλες οι παραδόσεις μιλούν για καρδιά φωτός, καρδιά αγάπης, καρδιά αλήθειας. Η καρδιά δεν ζητά να πείσει, ζητά να θυμίσει. Και όταν αρχίσεις να την καταλαβαίνεις, τότε ανακαλύπτεις ότι ολόκληρη η πραγματικότητα μοιάζει να συγχρονίζεται με αυτήν τη γλώσσα. Συμπτώσεις, τυχαίες, συναντήσεις, ευκαιρίες που εμφανίζονται σαν να σου κλείνουν το μάτι. Αυτό δεν είναι μαγεία ούτε ψευδαίσθηση. Είναι η φυσική ροή της ζωής όταν συντονίζεσαι με την πιο ειλικρινή δόνησή σου. Η καρδιά είναι ο χάρτης. Το μυαλό είναι τα σημάδια στον δρόμο. Αν ακολουθήσεις μόνο τα σημάδια, μπορεί να χαθείς σε αδιέξοδα. Αν ακολουθήσεις μόνο τον χάρτη, χωρίς να κοιτάς το έδαφος, μπορεί να σκοντάψεις. Αλλά αν τα συνδυάσεις, τότε βαδίζεις με σοφία. Και η μεγαλύτερη σοφία που σου δίνει η καρδιά είναι απλή. Εκεί όπου υπάρχει αγάπη, εκεί βρίσκεται και η αλήθεια σου. Η ελευθερία είναι ίσως η πιο παρεξηγημένη έννοια της ανθρώπινης εμπειρίας. Τη διεκδικούμε, την τραγουδάμε, την υμνούμε σαν τον υπέρτατο στόχο και όμως όταν την αποκτούμε συχνά δεν ξέρουμε τι να την κάνουμε, γιατί η ελευθερία δεν είναι απλώς η απουσία περιορισμών, είναι κάτι πολύ πιο περίπλοκο, πιο παράδοξο. Φαντάσου πως στέκεσαι σε έναν απέραντο ορίζοντα χωρίς σύνορα, κανένας στίχος, κανένας κανόνας, κανένας να σου λέει τι να κάνεις. Στην αρχή μοιάζει με όνειρο και έπειτα συνειδητοποιείς ότι η πλήρης ελευθερία φέρνει μαζί της το πιο βαρύ φορτίο, την ευθύνη. Εσύ επιλέγεις τον δρόμο, εσύ δίνεις νόημα και αν δεν επιλέξεις, αν δεν ορίσεις κατεύθυνση, η ίδια η ελευθερία μετατρέπεται σε βάρος που σε συνθλίβει. Εδώ βρίσκεται το παράδοξο. Οι άνθρωποι συχνά φοβούνται την ελευθερία όσο και τη σκλαβιά, γιατί η ελευθερία απαιτεί δημιουργία και η δημιουργία απαιτεί θάρρος. Είναι πιο εύκολο να ακολουθείς εντολές, να υποτάσσεσαι σε δομές, να παραδίδεις τις επιλογές σου σε κάποιον άλλον. Αλλά τότε ζεις τη ζωή κάποιου άλλου, όχι τη δική σου. Οι υπαρξιστές φιλόσοφοι, όπως ο Κίρκεγκορ και ο Σάρτερ, μίλησαν για αυτήν ακριβώς την αγωνία της ελευθερίας. Ο Σάρτερ έλεγε «Είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε ελεύθεροι, καταδικασμένοι γιατί δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από την ευθύνη της επιλογής και ας προσπαθούμε να την αγνοήσουμε. Όμως η ελευθερία δεν είναι μόνο βάρος, είναι και πηγή απεραντοσύνης, είναι ο καμβάς πάνω στον οποίο μπορείς να ζωγραφίσεις την ιστορία σου. Είναι η δυνατότητα να πεις όχι σε ό,τι δεν σε εκφράζει και να χτίσεις από το μηδέν έναν δρόμο που κανείς άλλος δεν έχει περπατήσει. Το παράδοξο λύνεται όταν συνειδητοποιείς ότι η ελευθερία δεν σημαίνει απομόνωση, αλλά σχέση. Δεν σημαίνει να ζεις χωρίς δεσμούς, αλλά να επιλέγεις συνειδητά ποιους δεσμούς θέλεις να τιμήσεις. Η αληθινή ελευθερία δεν βρίσκεται στην απόρριψη όλων. Βρίσκεται στην ικανότητα να δίνεις την καρδιά σου εκεί που επιθυμείς, χωρίς φόβο και χωρίς αναγκασμό. Η ελευθερία δεν είναι απλώς
να κάνω ό,τι θέλω, είναι να αναγνωρίζω ποιος είμαι και να ζω σε αρμονία με αυτήν την αλήθεια. Είναι η στιγμή που δεν δράς από φόβο ή ανάγκη επιβεβαίωσης, αλλά από εσωτερική πληρότητα. Εκεί οι επιλογές σου δεν είναι τυφλές, είναι δημιουργικές. Και τότε το κβαντικό εγώ αποκαλύπτεται σε όλο του το μεγαλείο. Γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι δέσμιος των παλιών σου ιστοριών, ούτε υποχρεωμένος να αντιγράψεις τα βήματα των άλλων. Είσαι ελεύθερος να δημιουργήσεις έναν εαυτό που δεν υπήρξε ποτέ ξανά στην ιστορία του κόσμου. Το ερώτημα που μένει είναι: τι θα κάνεις με αυτήν την ελευθερία? Θα την αφήσεις να σε τρομάξει και να σε παγώσει, ή θα την αγκαλιάσεις ακόμα κι αν η αγκαλιά αυτή σε σπρώξει σε άγνωστα μονοπάτια? Γιατί η αλήθεια είναι πως η ελευθερία δεν σου δίνεται, τη διεκδικείς κάθε στιγμή, και όταν την αποδεχτείς δεν θα βρεις μόνο το δρόμο σου, θα βρεις τον εαυτό σου. Όλες οι διαδρομές, όλες οι μάχες με τον εαυτό, όλα τα άλματα στο άγνωστο μας οδηγούν τελικά εδώ, στην επιστροφή. Όχι την επιστροφή σε αυτό που ήμασταν, αλλά την επιστροφή σε αυτό που ήμασταν πάντα, χωρίς να το ξέρουμε. Στην αρχική μας φύση, στο όλον. Από την πρώτη μας αναπνοή ψάχνουμε να ανήκουμε. Στην οικογένεια, σε μία ομάδα, σε μία ιδέα, σε μία ταυτότητα. Χτίζουμε ρόλους, μάσκες και ιστορίες για να αισθανθούμε μέρος ενός κόσμου που συχνά μοιάζει ξένος. Όμως, όσο περισσότερο ψάχνουμε έξω, τόσο περισσότερο απομακρυνόμαστε από το βαθύτερο ανήκειν, το ότι δεν είμαστε ποτέ ξέχωροι. Το κβαντικό εγώ είναι η υπενθύμηση πως η ατομικότητά μας δεν είναι φυλακή, αλλά κύμα σε έναν ωκεανό. Το κύμα έχει το δικό του σχήμα, τη δική του πορεία, τη δική του στιγμή που γεννιέται και σβήνει, αλλά ποτέ δεν ήταν ξέχωρο από τη θάλασσα. Ό,τι το κινεί, ό,τι το θρέφει, είναι η ίδια η δύναμη του όλου. Η επιστροφή δεν είναι φυγή από τον κόσμο, δεν σημαίνει να αποκοπείς από τους ανθρώπους, ούτε να αρνηθείς τις ευθύνες σου. Αντίθετα, είναι η βαθύτερη σύνδεση με όλα όσα υπάρχουν. Είναι η στιγμή που βλέπεις τον άλλον και αναγνωρίζεις τον εαυτό σου στα μάτια του, που αντιλαμβάνεσαι ότι κάθε πράξη αγάπης δεν χάνεται, αλλά επιστρέφει πολλαπλασιασμένη. Όταν επιστρέφεις στο όλον, η ζωή πάβει να μοιάζει με αγώνα επιβίωσης και γίνεται χορός. Χορός με το άγνωστο, χορός με την αβεβαιότητα, χορός με το απρόβλεπτο. Και εκεί συνειδητοποιείς πως δεν χρειάζεται να ελέγχεις τα πάντα, χρειάζεται μόνο να ρέεις. Και τότε ο φόβος χάνει το νόημά του. Είναι η στιγμή που το εγώ και το εσύ λιώνουν και γίνονται εμείς, που καταλαβαίνεις ότι η αγάπη δεν είναι συναίσθημα, αλλά ο ίδιος ο ιστός του σύμπαντος. Αυτή η επιστροφή είναι και η αρχή ενός νέου κύκλου. Δεν είναι το τέλος της αναζήτησης, αλλά το ξεκίνημα μιας ύπαρξης πιο ελεύθερης, πιο αληθινής, γιατί όταν γίνεσαι ένα με το όλον, δεν χάνεις τον εαυτό σου, τον βρίσκεις σε όλες του τις εκδοχές, και ίσως τελικά όλο το ταξίδι της ζωής να είναι αυτό, μια διαρκής επιστροφή από τις μάσκες στην αλήθεια, από τον φόβο στην αγάπη, από την ψευδαίσθηση της ατομικότητας στη βεβαιότητα της ενότητας. Γιατί εμείς δεν είμαστε μόνο εμπειρίες, ούτε μόνο σώματα, ούτε μόνο ιστορίες. Είμαστε όλα αυτά μαζί, δεμένα με ένα όρατο νήμα που μας συνδέει με κάθε άλλο πλάσμα που υπήρξε και που θα υπάρξει. Και όταν το καταλάβεις αυτό, όταν το νιώσεις μέχρι το μεδούλι σου, τότε θα καταλάβεις και το μεγαλύτερο μυστικό, ότι ποτέ δεν ήσουν μόνος, ούτε στιγμή. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο.
Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του, από όποιες συντεταγμένες κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό